τον πρώην πρόεδρο της Δημάρ, ο οποίος ψηφίζει, ασκεί το εκλογικό του δικαίωμα. Μπαίνει στο βαν. Λοιπόν, παρακολουθούμε τη διαδικασία. Ο κύριος Κουβέλης, ο οποίος και εδώ σε εμάς, σε συνέντευξη που έδωσε Φάνη, μας είπε ξεκάθαρα τη στήριξή του προς το ΣΥΡΙΖΑ και τη διαφοροποίησή του βεβαίως από τη Δημάρ, η οποία έχει συμπράξει, έχει κατέβει σε αυτές τις εκλογές με το ΠΑΣΟΚ ως δημοκρατική συμπαράταξη. Με τον πρόεδρο, τον κύριο Θεοχαρόπουλο, να δηλώνει έτσι τη στήριξή του και τη συμπαράταξη αυτή τη στιγμή τη Δημάρ με την κυρία Φόφη Γεννηματά. Να είναι στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, άλλωστε. Επικεφαλής ο κύριος. Ο κύριος Θεοχαρόπουλος, ναι. Ο κύριος Κουβέλης όμως έχει διαφοροποιηθεί και έχει κάνει ξεκάθαρη τη θέση του ότι στηρίζει το ΣΥΡΙΖΑ παρά το γεγονός ότι δεν μπήκε στο επικρατείας, κύριε Παπαγιαννίδη, ούτε σε καμιά άλλη θέση. Μάλιστα, για να παρακολουθήσουμε και τη δήλωσή του τώρα. Πείτε μας για σήμερα. Οι Έλληνες πολίτες σήμερα καλούνται να επιλέξουν την πορεία του τόπου. Με συνέστηση ευθύνης, μενού και λογισμό, καλούνται να επιλέξουν πώς πρέπει να κυβερνηθεί ο τόπος και πώς είναι δυνατόν προοδευτικά να ξεφύγει από την ασφυξία της κρίσης που έχει καθυποτάξει τη χώρα και την κοινωνία. Η κοινωνία πρέπει να σταθεί όρθια και μπορεί να σταθεί με μια προοδευτική πολιτική. Καλημέρα σας.